Υπάρχει μεγάλη ζήτηση στίχων για την τουρκική εισβολή. Η κυρία Μήλου θέλει επιγόντως και μια κατηγορική ατροπή σοβαρής. Δύο ελληνικά και ένα αγγλικό περιοδικό τους κράτουν τα ελληνικά αφήρωματά του. Στην Κάμεντσαν και στη Νέα Υόρκη εργαζόνται δύο χορεστερίδες. Πρώτη στην ποικιλία Αγγελέα Επικοινών Κινημάτων. Είναι θέμα προβολής της Κύπρου που πολύ θα βοηθήσει για τον έρανο για τους πρόσφυγες. Κύριε, μια δήλωση, σας παρακαλώ. Sir, are you hurt? They bomb your village? Κυρία, βρήκατε το γιο σας στον αγνώμενο. Πολεμήσαν στην πρώτη γραμμή, τι είδατε. Δεν έχουμε τίποτε. Κάντε λίγη σκέπα, παιδιά, κάτι θέλει να πει. Όλα σας ζήσαν, όλα σας αγαπήσαν. Όλα όσα είπαμε δικά μας θα παραλαμβάνονται στην απουσία μας. Μα άλλους να τα ζουν, άλλους να τα αγαπούν. Άλλους να τα λένε δικά τους. Τι είναι αυτά, δεν καταλαβαίνω. They're probably in shock. Πώς θα τα έχει κατακτήσει ο εχθρός? Ξέρω ότι θα γίνει εισβολή. Δεν μας μιλούν. Πρέπει να πάρουμε από κάποιον άλλο δηλώση. Είναι ωστοκόμες, αυτές φάξαν ιστορίες. Δεσποινής, μπορείτε να έρθετε εδώ. Ναι, σταθείτε εδώ. Μίλω με τα μάτια, παρακαλώ. Θα γίνετε διάσημοι. Σας παρακαλώ, έχω να περιποιηθώ τους τραυματίες. Περιμένετε, σας παρακαλώ, πέστε μας, τι ιστορίες ακούσατε. Πόσους στρατιώτες καταφέρετε να σώσετε? Συγχαρητήρια για το έργο σας. Ποιο θα πάρετε βραβείο. Ιστορίες, βραβείο. Θέλετε να ακούσετε ξέρετε τις ιστορίες της πολέμου, έτσι? Ναι, στον κόσμο. Ώστε θέλετε ιστορίες. Ακούστε λοιπόν μια ιστορία. 4 εξυπόλυτα παιδιά ήρθαν να δουν τη μητέρα τους στο νοσοκομείο. Είναι γύρω από το κρεβάτι της. Και δεν μιλούν. Τι να πούν. Δεν ξέρω τι να πούν. Μιλά εκείνη. Μιλά διαρκώς εκείνη. Και τα ρωτά χωρίς να περιμένει απάντηση. Και τους πασπατεύει τα κεφάλια. Αγγελούδια μου, χρυσάφι μου, πώς είστε? Περνάτε καλά εκεί που είστε? Όλα θα πάνε καλά. Η Μανούλα θα γίνει καλά. Και σύντομα θα είναι μαζί σας. Ο πατέρας είναι πολύ καλά. Πολεμά τους εχθρούς στο μεταδάχτυλο. Σύντομα θα γυρίσουμε σπίτι μας. Πρέπει να βρούμε την Αϊσέ, το Σεφκέ. Δεν έφτεξα σε τίποτε. Εσείς να με υποσχεθείτε. Θα είστε φρόνιμοι, καλοί. Οι μεγάλοι να προσέχετε τις μικρές, τα ακούτε? Και να κάνετε το σταυρό σας 3 φορές. Και να λέτε δόξαση ο Θεός. Δόξαση. Είμαστε καλά. Είμαστε ζωντανοί. Έπειτα τους δίνει 4 καραμέλες. Στις πρόσφερε χθες μια άλλη άρρωστη. Και τις φύλαξε. Τις είχε πει. Και είπα σε αυτήν την καλή κυρία, μπορώ να έχω 4. Και βέβαια, μου έδωσαν 4. Ένα για τον κάθε ένα σας. Ορίστε, πάρτε καραμέλες. Όταν χτύπησε το κουδούνι, τα παιδιά έφυγαν. Τα 2 μεγάλα έσαιναν τα 2 μικρά. Και έφυγαν. Ξυπόλυτα καθώς ήταν. Σιωπηλά καθώς ήταν. Έφυγαν. Στα γατάκια. Μα δεν έφυγαν αμέσως από το νοσοκομείο. Έμειναν και έπαιζαν στην αυλή. Και η μητέρα όλο και ρωτά τις νοσοκόμες να τους βλέπει από το παλκόνι. Όλο και ρωτά. Πώς είναι, πέστε μου, παίζουν. Και πώς ήταν χτυπημένα και δεν μου το είπανε. Κοιτάξτε καλά. Ψηλός είναι ο Πετρής. Ο άλλος ο Μιχάλης. Η μελαχρινή Χριστίνα μου. Και άλλη η Ελένη μου. Πέστε μου, πώς είναι. Εσείς είστε τα μάτια μου τώρα. Τα παιδιά μου. Το φως μου. Πώς να τους πεις πως έδειξε το μελάνι στην πένα Πώς σου. να τους πεις πως έδειξε το μελάνι στην καρδιά σου. Πώς να τους πεις πως έδειξε το μελάνι στην καρδιά σου. Πώς να τους πεις πως έδειξε το μελάνι. Πώς να τους πεις πως έδειξε το αίμα στην καρδιά Πώς σου. να τους πεις πως έφυξε το μελάνι στην πένα σου. Πώς να τους πεις να μας αφήσουν ήσυχους. Πολύ ωραία. Πάμε στο ιδιωτικό Αμερικάνικο σχολείο.
Μπράβο σας.